την καλημέρα μου, κυρίες και κύριοι. Πριν καν προλάβουμε να τελειώσουμε την εκπομπή για το Μέγα Αλέξανδρο, ξέσπασε τεράστιο σκάνδαλο στην Ιταλία που αφορά την Ισραηλινή Μοσάντ και το Βατικανό. Τεράστιο λοιπόν σκάνδαλο hacking έχει ξεσπάσει στην Ιταλία, εμπλέκοντας Ισραήλ, Βατικανό, Αγγλία, καθώς επίσης και Λιθουανία, και είμαι σίγουρος ότι αργά ή γρήγορα θα διαπιστωθεί ότι εμπλέκονται και οι Αμερικανοί. Σύμφωνα λοιπόν με το Πολίτικο, ύστερα από στοιχεία που συγκέντρωσε η Ιταλική αστυνομία, προκύπτει ότι ξένες δυνάμεις προσπάθησαν μέσω εταιρείας ιδιωτικών ερευνών με έδρα το Μιλάνο να αποκτήσουν πρόσβαση σε βάσεις δεδομένων κρατικής ασφάλειας με σκοπό να αντλήσουν μυστικές πληροφορίες σχετικά με οικονομικές δραστηριότητες, ιδιωτικές τραπεζικές συναλλαγές, καθώς επίσης και αστυνομικές έρευνες. Η Ιταλική ιδιωτική εταιρεία ερευνών Equalize, η οποία φέρεται να υπέκλεψε πληροφορίες για χιλιάδες ανθρώπους, φυσικά προς όφελος της Μοσάντ, μεταξύ των οποίων πολιτικοί, επιχειρηματίες, αθλητές, ακόμα και μουσικοί, κατηγορείται πως εργάζεται για τις Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες και το Βατικανό, όπως προκύπτει από τις αστυνομικές υποκλοπές που διέρευσαν στα ιταλικά μέσα ενημέρωσης και τα οποία τις επόμενες ώρες προφανώς θα προκαλέσουν παγκόσμιο ντόρο, και φυσικά όλα αυτά εμπλέκονται και με τον πόλεμο που συμβαίνει ταύτην στην περιοχή της Παλαιστίνης και φυσικά με τον πόλεμο που τρέχει στα όρια της Ρωσίας με την Ουκρανία. Το έργο λοιπόν αυτό αφορούσε μια επιχείρηση στον κυβερνοχώρο κατά ρωσικών στόχων. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, συμπεριλαμβανομένου του αγνώστου ταυτότητας δεξιού χεριού του Βλάντιμιρ Πούτιν, και παράλληλα να αποκαλυφθούν ίχνη μεταφοράς χρημάτων από τραπεζικούς λογαριασμούς πλούσιων προσώπων προς τη ρωσική μισθοφορική ομάδα Wagner. Πλέον ξέρουμε ότι όλοι οι πόλεμοι γίνονται με στρατούς μισθοφόρων, καθώς οι χώρες δεν θέλουν λίγο πολύ να δείχνουν ότι εμπλέκονται άμεσα σε πολεμικά μέτωπα, αλλά έμεσα, ειδικά όπως το κάνουν οι Άγγλοι πλέον και φυσικά οι Αμερικανοί. Στη συνέχεια, οι πληροφορίες αυτές υποτίθεται πως θα μεταφέρονταν στο Βατικανό. Μέχρι στιγμής το Βατικανό δεν ανταποκρίθηκε σε γραπτό αίτημα του Πολίτικο για σχολιασμό, και απορώ γιατί. Επίσης, όπως καταλαβαίνετε, ένας από τους λόγους για τους οποίους κάνω την αποκάλυψη για όλα τα θέματα πάνω στο χριστιανισμό είναι ότι αυτές οι θρησκείες, ειδικά η Καθολική Εκκλησία, αποτελούν ουσιαστικά ένα παραπέτασμα και μια βιτρίνα για να συμβαίνουν κάτω από το τραπέζι πολλά και διάφορα, τα οποία δεν μπορώ να αναφέρω αυτή τη στιγμή. Τώρα, συνεχίζουμε. Τι πρόσφεραν οι Ισραηλινοί? Σύμφωνα με τις υποκλοπές, οι Ισραηλινοί πρότειναν συνεργασία για την ανταλλαγή πληροφοριών, προσφέροντας όλα τα πρωτότυπα έγγραφα από το λεγόμενο σκάνδαλο Qatargate της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, υπόθεση φερόμενης διαφθοράς. Θυμόσαστε και ποια δικιά μας εμπλεκόμενη ήτανε? Διαφθοράς μελών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, καθώς και υπαλλήλων των θεσμών και οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για λογαριασμό κυβερνητικών αξιωματούχων του Κατάρ και του Μαρόκου. Υπόθεση η οποία τρέχει ακόμα. Προσέφεραν επίσης στην Ιταλική εταιρεία ιδιωτικών ερευνών πληροφορίες που θα μπορούσαν να βοηθήσουν έναν από τους φερόμενους πελάτες της Equalizer, τον Ιταλικό ενεργειακό γίγαντα Eni, θυμόσαστε έρευνες και στην Ελλάδα, με πληροφορίες σχετικά με την παράνομη διακίνηση ιρανικού φυσικού αερίου με ιταλικές εταιρείες. Φυσικά, η Ισραηλινή πρεσβεία στην Ρώμη αρνήθηκε να σχολιάσει, και θα ήθελα πάρα πολύ να δω τα αντανακλαστικά επιτέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δούμε αν θα αλλάξει ρητορική και πολιτική όσον αφορά τη σφαγή και τη γενοκτονία του Ισραήλ ως προς την Παλαιστίνη. Έτσι. Τώρα, η Eni επίσης επιβεβαίωσε σε ανακοίνωσή της ότι είχε προσλάβει την Equalize. Εντάξει. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Η Eni επιβεβαίωσε, αυτό το διάβασα. Η Equalize έκανε χρήση διακομιστών στις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Λιθουανία, όπου θεωρούσε ότι θα ήταν λιγότερο ευάλωτη και προφανώς θα μπορούσε να παίξει και πιο εύκολα παιχνίδι. 4 είναι οι βασικοί ύποπτοι, οι οποίοι βρίσκονταν σε κατοίκον περιορισμό μέχρι πριν από λίγες ημέρες, οι οποίοι επίσης παρέστησαν σε ακρόαση στο Μιλάνο την Πέμπτη
και εννοείται πως αρνήθηκαν να απαντήσουν στις ερωτήσεις του δικαστή. Ωραία. Ας τα αναλύσουμε όλα αυτά λιγάκι, γιατί είναι πάρα πολύ χρήσιμες οι πληροφορίες. Έχουμε λοιπόν το Βατικανό, το οποίο όπως φαίνεται ή όπως όλα δείχνουν είναι μια ουσιαστική βιτρίνα για τις υπόγειες εργασίες που λαμβάνουν χώρα και αφορούν τον διεθνή σιωνισμό, τον συνασπισμό τους στο Ισραήλ, επίσης τον συνασπισμό τους μέσω του Ζελένσκι στην Ουκρανία και βάλουν εννοείται κατά της Ρωσίας και κατά της επόμενης τάξης πραγμάτων που προσπαθεί να κάνει ο Βλάντιμιρ Πούτιν, ουσιαστικά μποϊκοτάροντας το αμερικανικό δολάριο και την αμερικανική πανκυριαρχία πάνω στον πλανήτη. Αυτά είναι τα δεδομένα. Το Βατικανό ουσιαστικά είναι απ' έξω, αν το δει κανείς, μια πάρα πολύ ήσυχη εταιρεία η οποία ασχολείται παγκοσμίως με την ειρήνη και την αγάπη και μπλα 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 των λαών, αλλά κάτω από το τραπέζι αυτό που κάνει είναι να δημιουργεί αυτές τις όχι απλά συνωμοσίες, αληθινές συνωμοσίες, απίστευτο, εναντίον της ίδιας της Ιταλίας. Να έχεις λοιπόν στο ίδιο σου το έδαφος εχθρούς οι οποίοι βάλουν εναντίον σου όλα αυτά στην Ιταλία. Και είμαι σίγουρος πως το σκάνδαλο αυτό θα πάρει τεράστιες διαστάσεις. Οι πράκτορες της Ιταλίας θα βγάλουν στο φως νέα δεδομένα. Θα δούμε άτομα τα οποία προφανώς συνδέονται με τη Μοσάντ και το Ισραήλ να μπαίνουν φυλακή. Θα δούμε επίσης τις Ιταλικές αρχές και τους πολιτικούς να βάλουν ακόμα περισσότερο κατά του Ισραήλ, καθώς σας είχα πει ότι πρόσφατα επισκέφτηκα την Ιταλία και είδα ότι υπάρχει έντονο κλίμα το οποίο είναι υπέρ της Παλαιστίνης στον πόλεμο. Έτσι, παράξενο αυτό, καθώς π.χ. στην Γερμανία δεν μπορείς ούτε καν να διαδηλώσεις υπέρ της Παλαιστίνης, ούτε καν. Ενώ στην Ιταλία συμβαίνουν ακριβώς τα αντίθετα. Για λόγους που εσείς ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι βίντεο σαν το σημερινό ο αλγόριθμος θα κάνει shadow ban και δεν τα προωθεί, θα ήθελα να ζητήσω να κάνετε όλοι ένα like σε αυτήν την εκπομπή για να μπορέσουν πιο πολλοί φίλοι να την δούνε και εννοείται να την προωθήσετε, να την κοινοποιήσετε, καθώς μόνο έτσι μπορούμε πλέον να παρακάμπτουμε τα διάφορα shadow ban που κάνει ο αλγόριθμος, καθώς λίγο πολύ όλοι ξέρουμε από ποιον ελέγχονται αυτές οι μεγάλες εταιρείες και φυσικά να παρακαλάμε πλέον να μην μας ρίχνουν τα βίντεό μας. Προς το παρόν υπάρχουν αυτά τα στοιχεία. Εντάξει, εταιρεία λοιπόν η οποία συνδέεται και με τη Λιθουανία και με την Αγγλία και με το Βατικανό και με την Ιταλία, είναι όλα βραχίονες και επέκταση του Ισραήλ. Και φυσικά όταν λέμε Ισραήλ πάντοτε θα πρέπει να λέμε και Αμερικής, καθώς το δημοσίευμα δεν κάνει ούτε μία φορά νήξη στο όνομα των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά είμαι σίγουρος 110% ότι εννοείται ότι εμπλέκονται αυτοί οι άνθρωποι και φανταστείτε, δεν είναι τυχαίο ότι ξεσπάει αυτό το σκάνδαλο σήμερα που έρχονται και έπονται οι αμερικανικές εκλογές. Να δούμε λοιπόν τι θα ψηφίσει ο αμερικανικός λαός. Θα ψηφίσει τους αρχισιωνιστές ή θα ψηφίσει αυτούς που τους πηγαίνουν έστω και λίγοι κόντρα. Για να δούμε. Προς το παρόν αυτά είχα να σας πω. Εύχομαι σε όλους καλή συνέχεια και εύχομαι αυτή η εκπομπή να κοινοποιηθεί για να μάθουν οι άνθρωποι ποιοι τελικά έχουν δίκαιο και ποιοι έχουν άδικο. Περιμένω τα σχόλιά σας. Την καλημέρα μου σε όλους. Γεια σας.